Ευλογητός ο Θεός ημών, πάντοτε νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Χριστός των ενωρητών επιτρόπων, συνδρομητών, αφιερωτών
ευλαβών προσκυνητών της Αγίας Εκκλησίας ταύτης και των επιτελούντων την Αγία Εορτήν και πανήγυριν ταύτη. Kyrie eleison, Kyrie eleison, Kyrie eleison. Κατηδεόμεθα υπέρ του διαφυλακτήνε την Αγίαν Εκκλησίαν και την πόλην ταύτη και πάσαν μονήν πόλην και χώραν από οργής, λοιμού, λοιμού, σεισμού, καταποντισμού, πυρός, μαχαίρας, επιδρομής ολοφύρων, εμφυλίου πολέμου και ευθυνίου θανάτου, υπέρ του ηλαιονευμένη και ευδιάλακτον γενέστη των αγαθών και φιλάνθρωπων Θεών ημών, που αποστρέψε και διασκεδάσε πάσαν οργήν και νόσων, την καθημών κινουμένη και ρίζεστε ημάς εκ της επικειμένης, δικαίως αυτού απειλής και ελεήσε ημάς. Kyrie eleison, Kyrie eleison, Kyrie eleison. Θεόμεθα και υπέρ του εισέχουσε Κύριον των Θεών, φωνής της δεήσεως ημών των αμαρτωλών και ελεήσε ημάς. Kyrie eleison, Kyrie eleison, Kyrie eleison. Επάκουσον ημών ο Θεός ο σωτηρήμων, η ελπίς πάντων των περάτων της γης και των ενθαλάσσι και αέρι μακρά, και ήλαιος γενού ημίν δέσποτα επί τες αμαρτίες ημών, και ελέησον ημάς. Ελεήμων γάρ και φιλάνθρωπος Θεός υπάρχεις και συ την δόξαν αναπέμπτον, το Πατρί και το Υιό και το Αγίο Πνεύμα την οικαία και εις τους αιώνας των αιώνων. Δόξα Συ ο Θεός η ελπίσιμον δόξα Συ. Το Πατρί και Υιό και Αγία Πνεύμα την οικαία και εις αιώνας των αιώνων. Αμήν. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Πάτερ Άγιο ελέησον. Ο Αναστάς εκ νεκρών ο Χριστός ο αληθινός Θεός ημών, τες πρεσβείες της Παναχράτου και Παναμόμου Παναγίας αυτού Μητρός, δυνάμει του Τιμίου και Ζώτιου Σταυρού, χάρητη του Παναγίου και ζώδων του τάφου, προστασίες του Τιμίων επουρανίων δυνάμενα σωμάτων, οικεσίες του Τιμίου και ενδόξου προφήτου προδρόμου και βαπτιστού Ιωάννου, των Αγίων ενδόξων και πανέθυμων Αποστόλων, του Αγίου ενδόξου Αποστόλου Ανδρέου του Πρωτοκλήτου, ιδρυτού και προστάτου της των Πατρέων Εκκλησίας, των Αγίων ενδόξων και καλλινίκων μαρτύρων, των Οσίων και Θεοφορών Πατέρων ημών, του Αγίου ενδόξου Μεγαλομάρτυρος Ευσταθείου, Θεοπίστης της συζύγου αυτού, Θεοπίστου και αγαπίου των δέκων αυτού, των Αγίων και δικαίων Θεοπατώρων Ιάκην και Άγνους, των Αγίων ενδόξων Θεόστεκτων Βασιλέων και εις Αποστόλων, Κωνσταντίνου και Ελένησον και τη μνήμη, χαρμοσύνος και πανευλαβώς επιτελούμεν, και πάντων των Αγίων ελεήσε και σώσε ημάς, ως αγαθός φιλάνθρωπος και ελεήμων Θεός. Χριστός Ανέστη εκ νεκρών θανάτων πατήσας και εμείς εν της μνήμασι ζωή χαρίσαμενος. Χριστός Ανέστη, καλή πανήγυρη.